αξίζουν όμως, έτσι. 48 ώρες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πώς πάει, μπήκε ο χειμώνας? Πώς τη βλέπουμε τη δουλειά? Ο χειμώνας κάνει κρύο. Είχε δίκιο ο Γιώργαντας τελικά. Το νερό παγώνει στους -5. Εγώ θέλω να σου πω ότι είμαι ευαίσθητος άνθρωπος και το κατάλαβα σήμερα. Καταρχήν, να με συγχωρέσετε αν σήμερα δεν μπορώ να φέρω σε πέρας με το σωστό τρόπο την εκπομπή. Διότι έχω βαριστομαχιάσει, είχα πάει στην Τρίπολη την Κυριακή και έφαγα 2 κοκορέτσια και 2 γαρδούμπες και δεν έχω χωνέψει ακόμα. Αυτό εννοείς, Γιαουρτάκι, γιαουρτάκι. Ας το ομορφύνουμε όμως λίγο το θέμα. Να το ομορφύνουμε το θέμα γιατί είναι άσχημο όπως είναι. Και η πρώτη μου καλεσμένη για σήμερα είναι μια πάρα πολύ ωραία κοπέλα, η οποία αφού μπαλανσαρίστηκε λίγο το καλοκαίρι, μπαλανσαρίστηκε, πώς το λένε αυτό έτσι, αμφιταλαντεύτηκε, σκέφτηκε, φοβήθηκε, χάρηκε στο τέλος. Είναι η πρώτη φορά που βρήκε μια δουλειά στην οποία δεν έχει ξαναπάει καμία κοκκινομάλα. Δηλαδή στο πρωινό του Αντένα πάνε μόνο ξανθιές. Κυρίες και κύριοι, είναι αστεία. Είναι κολλητή με άντρες, πράγμα που είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι πάρα πολύ σεξι και είναι η Σύση Χριστίδου. Σταμάτα να με κοροϊδεύεις κάθε φορά που με συναντάς. Μια χαρά, μια χαρά. Νομίζω ότι ο Φώτης με τη Μαρία σου κάνανε μια πλάκα που έλεγε ότι πρέπει να αλλάξεις το μαλλί σου και να κάνεις το ξανθό αντενή. Μάσησες? Μάσησα λίγο. Μετά δεν με έπεισε η κομμότρια. Γιατί λέω εντάξει, θα βάζανε τη Φοφό την κομμότρια να με παίρνει τηλέφωνο. Μου φάνηκε περίεργο και μετά άρχισα να ψηλιάζομαι. Ναι, αλλά θα τα άλλαζες το μαλλί ή όχι? Πες αλήθεια τώρα για να κάνεις την εκπομπή. Ξανθό αντενή. Ναι. Δεν θα ήθελα. Ναι, αλλά ανάμεσα... Θα προσπαθούσα να τους πείσω με επιχειρήματα, να τους δείξω DVD από την εποχή που το δοκίμασα. Στον άντρα σου άρεσε, του έκανε κάτι πιο από ό,τι ξέρω. Του άρεσε. Το ξανθό, το είδα και λίγο αλλιώς. Πιο πολύ απ' όλα όμως του αρέσει το καστανό. Λοιπόν, πέρασες δύσκολα το καλοκαίρι που θα έφυγες από εκεί, που δεν τα βρήκατε με τους άλλους, που θα πήγαινες στο Star. Ήταν αλήθεια και αυτό, δεν ήταν αλήθεια ότι θα πήγαινες και από εκεί? Μίλησα με το Star, ναι. Δεν ήξερες τι γίνεται και τελικά σου κλήρωσε το πρωινό στον Αντένα? Το πέρασα το ζόρι μου. Μεγάλο άγχος, γιατί πριν την κρίση και ενώ ήμουν στον Α, κάναμε κάποια ανοίγματα, πήραμε ένα σπίτι, πήραμε ένα δάνειο. Οπότε έχω μεγάλο άγχος για το αν θα έχω δουλειά, για το εξής απλό λόγο που δεν ξέρω αν θα έχω εισοδήματα. Και με απασχολεί πολύ. Φαντάζομαι. Όταν με επικοινώνησαν μαζί μου από το Star, πήρα τηλέφωνο τον Α, τους είπα τη διοίκηση. Τους είπα, έχω μια πρόταση να πάω να τη συζητήσω. Σε τι κατάσταση είμαστε? Μου είπαν αυτοί ακόμα δεν ξέρουμε αν θα βγει εκπομπή. Πήγα εγώ, μίλησα με το Star, δεν τα βρήκαμε με το Star. Ξαναπήγες στον Α. Ξαναπήγα στον Α, τους είπα δεν έχει αλλάξει κάτι. Μου είπαν ωραία και εμείς είμαστε σε καλό δρόμο. Το Σεπτέμβριο κάποια στιγμή χτύπησε το τηλέφωνό μου από τον Αντένα και πάλι πήρα τον Α. Τους είπα έχω μια πρόταση από τον Αντένα να πάω να τη συζητήσω. 5 Σεπτεμβρίου, αν δεν κάνω λάθος, Σεπτέμβριος πια, μου είπανε ότι ναι, πήγαινε, δεν έχουμε ακόμη κάτι νεότερο. Μίλησα εγώ με τον κύριο Λάτσιο, δώσαμε τα χέρια, συμφωνήσαμε για το πρωινό. Οπότε την επόμενη μέρα, τηλέφωνο. όχι, την επόμενη μέρα με πήρε ο Α. Και μου είπανε, ήμουν εγώ στο Βερολίνο για μια συναυλία και μου είπανε θέλουμε να μιλήσουμε μαζί σας. Τους είπα θα έρθω αύριο. Γυρνώντας από Βερολίνο με παίρνει η Ναταλία τηλέφωνο. Μου λέει, τέλεια, συνεχίζουμε. Της λέω, πάρα πολύ ωραία. Πηγαίνω στον Α και τους λέω, δυστυχώς έχω δώσει τα χέρια με ένα άλλο κανάλι και μου είπαν οι άνθρωποι, θέλουμε να συνεχίσουμε. Όλα... Δεν είναι και θέμα χρημάτων? Όχι καθόλου, γιατί έχω έρθει για λιγότερα λεφτά στον Αντένα. Ναι, φέτος παίρνουν όλοι λιγότερα χρήματα. Όχι, σου λέω για τον deal που είχα κάνει για φέτος. Τότε γιατί προτίμησες και δεν συνέχισες εκεί που ήσουν? Γιατί δεν ήξερα
αν θα συνεχιστεί η εκπομπή. Είναι απλό. Και οπότε είχε δώσει τα χέρια. Ναι. Όταν δίνουμε χέρια, δίνουμε χέρια. Δίνουμε χέρια. Είμαστε αντράκια. Ακριβώς. Έχουμε. Μάλιστα. Ξέρεις τι, έχω ένα πρόβλημα εγώ. Γενικά, όταν κάνουν 2 άνθρωποι εκπομπή ή 3 άνθρωποι εκπομπή, αρχίζουν και λένε συνέχεια, ας πούμε, τι ωραία που είμαστε. Λες και εσύ ο Χρήστος, είναι σαν κολλητό σου, σαν να είστε από παλιά, σαν. Τα είπα όλα αυτά. Σε διπλανή στο θρανείο. Ξέρεις τι είπα. Δεν είπα ότι είμαστε σαν διπλανή στο θρανείο. Είπα ότι η σχέση μας αυτή τη στιγμή είναι πώς αλλάζεις σχολείο Ναι. και πας σε ένα καινούριο σχολείο. Και από την αρχή γνωρίζεις καινούριους φίλους και ένα καινούριο διπλανό. Ναι. Πρέπει αυτή η σχέση να χτιστεί από την αρχή. Δεν ήταν διπλανός μου από πριν, αλλά είμαστε διπλανοί αυτή τη στιγμή. Ναι, έχεις πει το τέρι μου, το αγόρι μου και τέτοια. Αυτό το έχεις πει. Είναι το τηλεοπτικό μου τέρι. Είναι το τηλεοπτικό σου τέρι. Τα έχετε βρει? Τα έχουμε βρει. 100% ή είστε στο 80%? Είναι αλήθεια. Διαφορετικό τέριασμα από αυτό με την Ναταλία. Γιατί αυτά τα δύο έχω σαν δείγματα να σου πω. Είναι 2 άλλοι άνθρωποι. Με την Ναταλία είναι η γυναικεία χημεία. 2 γυναίκες που μιλάνε την ίδια γλώσσα και τα βρίσκουν. Ο Χρήστος θεωρώ ότι σαν φιγούρα είναι μια πολύ διαφορετική φιγούρα για το πρωινό που ο κόσμος δεν έχει συνηθίσει να βλέπει. Ναι. Και συμπληρώνει τέλεια αυτό που εμείς με τον Παύλο έχουμε στο μυαλό μας σαν κλασικό πρωινό. Ο Χρήστος έρχεται και βάζει μια νότα δική του, μια αντρική ματιά διαφορετική. Θεωρώ όμως ότι είναι πολύτιμη για το πρωινό. Ότι αυτό κάνει την εκπομπή μας διαφορετική. Επειδή ναι, Ξαθία δεν είσαι, αλλά δεν έχω και πολύ. Αυτά που λέει και δεν καταλαβαίνεις, πες κάτι, ας πούμε. Ρε παιδί μου, καμιά φορά λέει κάποια πράγματα, τα οποία έχει διαβάσει, έχει σε χαρτάκια. Τα έχει σε χαρτάκια ο κερατάς. Σε χαρτάκια τα έχει προφάσει. Κατάλαβες, έχει φροντίσει σε χαρτάκια για να μας κάνει τον έξυπνο. Δεν το κρύβει. Αυτό του λέω, μάθε τα απ' έξω τουλάχιστον, τα σηκώνει κιόλας. Τα κοιτάει, τα λέει, τα κοιτάει, τα λέει. Απλά δεν έχω συνηθίσει, ξέρεις, όλα αυτά που κάνει δεν τα έχω συνηθίσει εγώ στο πρωινό. Έχω μάθει τελείως διαφορετικό. Εσύ θέλεις λίγο πιο κουκουρούκου. Αυτό θέλει λίγο πιο σοβαρό. Θα σου το πω αλλιώς. Εγώ είμαι πιο στρατιώτης στη δουλειά. Ναι. Στρατιώτης. Δηλαδή είναι η σκαλέτα που μου δίνεις, ο αρχισυντάκτης αυτό που μου λέει, αυτό που ακούω στο αυτί μου, τέλος. Ο Χρήστος έχει μια δική του άποψη. Θέλει να βάλει τη δική του νότα στην εκπομπή και στη θεματολογία και στη δομή της. Καλό δεν είναι αυτό, ρε παιδάκι μου. Ναι. Αυτό σου λέω, ότι είναι πολύτιμο. Εγώ δεν έχω ιδέες και φοβάμαι και πάρα πολύ. Και την εμπειρία να είσαι. Ναι, εντάξει. Φοβάμαι πολύ το τηλεοπτικό μου ένστικτο, δηλαδή συνήθως πέφτω πάρα πολύ έξω. Λέω, παιδιά, να κάνουμε αυτό, τρομερή ιδέα. Και αν τυχόν με ακούσουν, σαν τάρταρα. Οπότε λάστο. Εσύ παλιά δεν έπαιρνες ναρκωτικά? Όχι, δεν έπαιρνα ποτέ ναρκωτικά. Ποτέ? Ούτε παλιά, ούτε τώρα, ναι. Ούτε αύριο θέλω. Τότε πώς εξηγείται ότι είχες πει ότι το όνειρό σου είναι μια μέρα να πεις ειδήσεις? Ήσουν από την επίρρεια ποτού? Καμία επίρρεια. Ήταν όμως η εποχή που ήμουνα φοιτήτρια δημοσιογραφίας. Δεν είχα ξεκινήσει ακόμα τηλεόραση εμφανιζόμενη μπροστά. Δούλευα πίσω από τις κάμερες. Οπότε, μια κοπέλα που σπουδάζει δημοσιογραφία, φαντάζομαι οι περισσότερες δεν θέλουν να γίνουν παρουσιάστριες. Αλλά μετά ήρθε η ώρα όμως να πεις τις ειδήσεις που ήθελες. Έλα ψέματα. Τώρα θα πεις τις ειδήσεις του Αντένα. Πρόσεχε πως θα τις λες. Να βάλω τα κλάματα. Όχι, για να μην γίνουμε ρόμπα. Εντάξει. Ένα χειροκρότημα να πάρει θάρρος να πάρει τα κλάματα. Για να δούμε. Για να δούμε. Η αλήθεια είναι ότι το έχω κάνει πολλές φορές πρόβα στον καθρέφτη μου. Πάμε. Καλησπέρα σας, κυρίες και κύριοι. Ο φόβος για τη διάλυση της Ευρωζώνης γίνεται ολοένα και πιο ορατός. Οι αγορές πλέον απειλούν ανοιχτά και τις χώρες του σκληρού πυρήνα, όπως τη μέχρι πρότινος παντοδύναμη Γερμανία. Κανείς δεν ξέρει πόσος χρόνος μένει για να βρεθεί μια πραγματικά σωτήρια λύση για την Ευρώπη. Ο Επίτροπος Οικονομικών και Νομισματικών Υποθέσεων, ο Λιρέν, παραδέχτηκε πως η κρίση πλέον απειλεί την καρδιά και το σώμα της Ευρωζώνης. Πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Ευχαριστώ. Πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε να δούμε τον καιρό. Ταξιδέψτε στη Νέα Υόρκη και ζήστε από κοντά τη μαγεία της Metropolitan Opera. Κερδίστε αεροπορικά εισιτήρια και διαμονή για 2 άτομα στη Νέα Υόρκη και παρακολουθήστε μία παράσταση στην πιο φημισμένη σκηνή του κόσμου.
Δηλώστε τώρα συμμετοχή στο μεγάλο διαγωνισμό. Καλέστε από σταθερό στο 9011 51 51 50 ή στείλτε με SMS MET κενό ονοματεπώνυμο στο 54990 με την υποστήριξη του Αντένα. Ο καιρός στην Αττική αύριο θα είναι ομιχλώδης με σποραδικές βροχές, ενώ η θερμοκρασία θα κυμανθεί ανάμεσα στους 4 και 16 βαθμούς Κελσίου. Και εγώ είμαι με τη Σύση Χριστίδου. Ποιος θα τον έχω τον άντρα σου αύριο εδώ? Αλήθεια? Ναι, τι αλήθεια Δεν εδώ, ήξερα. ξέρεις? Όχι. Δεν Γιατί στο δεν τον λέει. έφερες μαζί μου? Διότι εγώ βαριέμαι αυτά, Βαριέσαι. τα οικογενειακά, Καλά κάνεις. αυτά που ρωτάτε εσείς το πρωί. Έχεις τα δίκια σου. Και βαριέμαι ακόμα πιο πολύ εσένα, Ναι. εσένα κυρίως. Κυρίως εμένα. Ναι, γιατί Που ο σε Θοδωρής δεν βλέπω θα ερχόταν, η αλήθεια είναι. μια χαρά κοπέλα. Ναι. Όλη την ώρα είμαι μαμά, είναι γιος μου, μαμά, είναι γιος μου, μαμά, είμαι γιος μου. Μάμ πια, ρε, γκόμενα δεν είσαι. Να σου πω κάτι. Ω, να μου πεις Στη κάτι. συνεντεύξη σου, και εσύ φαντάζομαι το ίδιο, απαντάς πάντα σε αυτά που σε ρωτάνε. Όταν συνέχεια με ρωτάνε για το παιδί, εγώ τι θα πω? Ναι, το παιδί καλά, αλλά ακούστε λίγο, είμαι και γκόμενα. Δεν υπάρχει αυτό. Δεν μου λες, επειδή μιλάγαμε σοβαρά προηγουμένως, είπε τις σοβαρές ειδήσεις με αυτή την έννοια το είπα. Είχες γράψει κάτι το οποίο έφαγες ένα κράξιμο. Ποιο? Είχες γράψει Ποιο τότε, απ' όλα? θέλω να είμαι κι εγώ στο Σύνταγμα με τους αγρακτισμένους, αλλά λόγω του ότι είμαι γνωστή, διάσημη, δεν ξέρω τι. Στον Νήτρο και δεν το είχα πει, Πέτρο μου. Και γι' αυτό Πώς και του ήρθε μόνο του. Περίμενε να σου πω, στο εξώφυλλο λοιπόν, δεν λέει σε εισαγωγικά αυτή τη φράση. Λέει, η Σύση δεν πάει Σύνταγμα γιατί είναι celebrity. Ναι. Είναι πόρισμα του δημοσιογράφου από την κουβέντα που κάναμε και του είπα όταν επιχείρησα να κατέβω στο Σύνταγμα ή να πλησιάσω σε οτιδήποτε τέτοιο. έγινε? Ο κόσμος θεωρώ ότι έχει μια προκατάληψη. Απέναντι σε σε ανθρώπους οτιδήποτε. που βγαίνουν στην σε τηλεόραση, που είναι γνωστοί, Ναι, που φαντάζονται. ναι, μια Κάτι σου είπανε, προκατάληψη. τι Τι σου να μας είπανε? πεις και εσύ τώρα, μωρέ. Μωρέ ή μωρή? Δεν ήταν τόσο στο τετατέτ, δεν το κάνουν συχνά. Αλλά Αυτό που μέσω ένιωσες. των social media, αν θες, μέσω του vibe, αυτό που παίρνω είναι ότι. Άστα μας κι εσύ που είσαι βολεμένοι. Έχουν την αίσθηση για κάποιο λόγο ότι ισχύει αυτό. Δεν ισχύει λοιπόν καθόλου. Δεν ισχύει καθόλου. Ζοριζόμαστε πάρα πολύ. Είμαστε μια οικογένεια που προσπαθεί να τα βγάλει πέρα. Πραγματικά, όχι με το μεροκάματο, όπως φυσικά ζορίζεται Υπάρχουν πολύ άνθρωποι που περισσότερο. ζορίζονται με την ανεργία. Φυσικά. Αλλά έχουμε κι εμείς τα προβλήματά μας. Να πάω σε κάποια σοβαρά θέματα. Γιατί πρέπει να αυτά τα θέματα πρέπει να τα ξέρεις απ' έξω. Θα είναι σαν κουίζα, δεν είναι κουίζ. Εσύ πρέπει αμέσως να. Τι ζώδιο είναι ο γιος σου, Σάκη Ρουβά? Πότε γεννήθηκε? Παιδιά, Νοεμβριό, καλά θυμάμαι, Σκορπιός. Λάθος, έχασες. Τελείωσε. Τι είναι? 15 Δεκάτου ζυγός. Πόσους γκόμενους είχε η Ναταλία Γερμανού τα τελευταία 2 χρόνια? Έναν. Θα σου χώσω μία. Αλήθεια. Έναν. Αλλά επειδή δεν έχει πει γι' αυτό τον έναν, δεν θα πω εγώ. Δεν έχει πει τον. Ποιος ήταν? Σιγά μην πω. Δεν λέει. Λέω. Έναν. Το βρήκε ένα χειροκρότημα. Πάμε παρακάτω. Σε τι είναι καλύτερο ο Λιάγκας και τη Σκορδά από ότι είστε εσύ με τον Χρήστο? Καλύτερη δεν ξέρω. Σε τι? Είναι διαφορετική. Πολύ. κάτι. Είναι άλλο πράγμα. Ένα που σου αρέσει πιο πολύ σε αυτούς που θα ήθελα να το είχατε. Είναι ωραίο. Είναι Να ζευγάρι. απαντήσεις. Που εμείς δεν είμαστε. Θα ήθελες να είσαι ζευγάρι με τον Χριστό? Όχι, σου λέω ότι είναι ένα χαρακτηριστικό τους, πολύ δυνατό για την εκπομπή τους, Ναι. που εμείς δεν το έχουμε, δεν είμαστε ζευγάρι.
στη ζωή. Εσύ, άμα είχες το Θοδωρή μαζί, θα του έριχνες καμία παντόφλα? Δεν θα το έκανα ποτέ αυτό εγώ. Ποτέ. Ποτέ. Τι θα έκανες, θα άκουγες το Θοδωρή? Όχι, δεν θα έκανα ποτέ εκπομπή με τον άντρα μου. Αυτό εννοώ. Όχι, δεν θα του ρίχνα παντόφλα. Δηλαδή, εσείς σπίτι δεν πλακώνεστε? Θα σου πω, πλακώνομαι μόνη μου. Αυτός δεν απαντάει δηλαδή? Όχι. Λες εσύ, ας πούμε, δεν μας σχέζεις, δεν αυτό, έκανες αυτό, έκανες Και εκείνο. αυτό ξέρεις. Ναι. Εμένα με κάνει πιο τρελή. Ναι. Γιατί δεν μπορεί να πάω εγώ με τα χέρια στην έτσι. Τελείωσες, μου λέει. Απαντάει πάρα πολύ ψύχρεμα και πάρα πολύ cool αυτό που θέλει. Ναι. Εσύ συνεχίζεις? Εγώ πιο έξαλλη μετά. Ναι, με τι ας πούμε? Συνήθως τσακωνόμαστε για το παιδί. Ναι. Για τον τρόπο που παίζουν καταρχήν θεωρώ ότι κάνουν πάρα πολύ επικίνδυνα πράγματα. Ναι. Πάρα πολύ. Δηλαδή το σηκώνεις στον αέρα? Καλέ skateboard κάνουνε, πατίνια κάνουνε. Τον σήκωνε στον αέρα όταν ήταν μωρό, ήταν αυτός ο καυγάς. Ενώ Τώρα εσύ ο θέλεις καυγάς να είναι παίξει- μην πας με το skateboard στην κατηφόρα. Εσύ θες να παίξεις με κούκλες ο γιος σου? Όχι ρε παιδί μου, ας παίξει με μπάλα. Πιο εύκολο, στη γη. Θες να βγάλεις κανένα φλόρο ο οποίος να... Τι να κάνει? Να σου πω την αλήθεια. Το θες και κόμενο, το θες και αυτό. Άκου να σου πω. Εγώ προσπάθησα το γιο μου πάρα πολύ να τον κάνω μαμάκια. Ναι. Με κόπο. Δεν γίνεται, Και ξέρεις τι κατάλαβα? Ότι όσο προσπαθείς, τόσο πιο πολύ το παιδί γίνεται ανεξάρτητο. Μάλιστα. Δηλαδή ο Σε Φίλιππος φτύνει είναι δηλαδή. τώρα πάρτε την τρέλη από πάνω μου όλη μέρα. Το έχει μάθει και αυτό και το λέει. Ναι, Συγχαρητήρια δεν το για το λέει. γιο σου, δεν είναι Δεν μαλάκας. αισθάνεται. Δεν το κατάλαβε. Κατάλαβε την τρελή το παιδί. Πάρα πολύ χαίρομαι. Από ό,τι κατάλαβα. Όμως η οικογένειά σου πρέπει να είναι πολύ στεναχωρημένη που παντρεύτηκε στο Θοδωρή. Γιατί? Διότι από ό,τι ξέρω η γιαγιά σου ήθελε να σε παντρέψει με τον πρίγκιπα Νικόλαο. Άσε με τι έχω ζήσει. Και έστειλε και γράμματα η γιαγιά. Πρόσεχε ζει, γιαγιά. Σε βλέπει. Η γιαγιά. Η γιαγιά έστειλε γράμματα στον πρίγκιπα Νικόλαο και λέει παντρέψου τη Σύση. Άκου να δεις. Η γιαγιά μου έχει μεγαλώσει με τον βασιλιά. Οι γονείς μου τελείως διαφορετικές Ψωμί ελιά και πεποιθήσεις. κότσο βασιλιά. Τελείως διαφορετικές. Οι γονείς μου, ο τρόπος που μεγάλωσα εγώ. Ναι. Η γιαγιά μου όμως κάποια στιγμή μου λέει Σύση, έχω μια ιδέα. Του λέω για πες. Του λέω γιαγιά. Μου λέει κοίταξε να δεις, εγώ με τη βασιλική οικογένεια έχω αλληλογραφία. Της λέω τι εννοείς? Να μου λέει, μου στέλνουνε καλά Χριστούγεννα, μου στέλνουνε Καλό Πάσχα. καλό Πάσχα. Ναι, ότι τα στέλνει ο Κωνσταντίνος, ότι τα γράφει, τα γράφει, το ζει. ναι. Θα του απαντήσω, μου λέει. Λέω τι θα του απαντήσει. Άσε με. Έρχεται μετά μια άλλη μέρα, μου λέει να ξέρεις, εγώ ήδη κάνοντας αυτή τη δουλειά, στον όμορφο κόσμο τότε. Να ξέρεις, έχω στείλει μια φωτογραφία στον πρίγκιπα από την τελευταία σου φωτογράφηση. Θα τρελαθεί. Άμα σου έρθει με μονόπετρο, μην νιώσεις έκπληξη. Ο πατέρας σου με τη μάνα σου επίσης λες ότι έχουν μια πάρα πολύ ωραία σχέση και ότι ανταλλάσσουν γραβασάκια. Ας πούμε, τι γράφουν τα γραβασάκια? Μου μείνε ένα πρόσφατο, πριν 3-4 χρόνια, που της έκανε ένα κυνήγι του θησαυρού τα Χριστούγεννα στο σπίτι. Και τρέχαμε κι εμείς από πίσω. Έπρεπε, της έβαλε πάνω στο ψυγείο ένα χαρτί και της έλεγε: πήγαινε στο σιρτάρι στο μπουφέ. Πήγαινε στο μπουφέ, μαμά μου. Άνοιγε εκεί, είχε ένα άλλο χαρτάκι. Την έκανε σε όλο το σπίτι διάφορες βόλτες μέχρι να της δώσει Το δώρο της. Το δώρο έγραφε απάνω κάτι. Τι ήταν το δώρο? Ναι, ο μπαμπάς μου γράφει κάρτες, η μαμά μου κλαίει. Όλο το σκηνικό το έχω ζήσει πολλές φορές. Α, Ναι, γράφει πολύ συγκινητικά λοιπόν, θα σου πράγματα, δώσω να γράψεις ένα μήνυμα στο Θοδωρή που θέλω να το δώσω. Αύριο. Αφού η οικογένεια είναι έτσι, θα το δείξω και τώρα, είναι. γράψτε το γρήγορα. Θα του γράψει ένα πάρα πολύ γλυκό μήνυμα. Θα του γράφω αυτό που θα του γράφα. Αυτό. Ένα γλυκό μήνυμα, το οποίο θα το δείξω αύριο στο σύζυγό της. Μάλιστα, μόλις το έγραψε. Ένα πάρα πολύ γλυκό. Θα το διαβάσω του παιδιού. Ξύλο που θα τρώγες. Μ' άρεσε αυτό. Για να εξηγήσω κάτι προηγουμένως. Ήσασταν κολλητές με την Ναταλία. Με την Ναταλία χωρίσατε τώρα. Αλλά πώς είναι οι σχέσεις? Πολύ καλές. Αλήθεια τώρα. Με κοιτάς με τι σου είπε? Ότι εντάξει, έχετε ψυχρανθεί λίγο. Αλήθεια λες τώρα. Τώρα το λέμε σοβαρά αυτό. Γιατί δεν το ξέρεις? Όχι. Δεν σοβαρά. Ναι. Ούτε εγώ. Α,
Αλλά πήγε στο Λιάγκα και όχι σε σένα. Αυτό είναι επιλογές. Πες μου Δεν κάτι- με πειράζει πες μου όμως. κάτι. Αλήθεια σου λέω, όχι, επειδή αυτό ακούστηκε, θέλω να σου πω ότι θα έρθει πιο μετά σε εμάς. Και τι έγινε. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι σεξουαλικό. Είναι αφροδισιακό το γεγονός για σένα, το γεγονός του άντρα σου να πάνω και βλέπεις να τον ζαχαρώνουν ή να του ορμάνε ή να του αυτόνουνε, το βρίσκεις. Κοίταξε, αφροδισιακό Ναι, είναι το ότι είναι εκεί πάνω, τέλος. μάλιστα. Πάντα με εγωίτευε η εξουσία στον άντρα. Πολύ. Μ' αρέσει αυτό. Μου αρέσει που τραγουδάει, ξέρει ότι πιάνει, δηλαδή άμα τσακωθούμε θα σκάσουμε μια κιθάρα μετά στο άλλο δωμάτιο. Το κάνει. Του κάνει πουστίτσες. Ναι, ξέρει ότι αυτό λειτουργεί πάνω στη σύση. Οπότε το έχουμε συχνά με την κιθάρα μες στο σπίτι. Ναι, αλλά ντουετάκι, από ό,τι είδα, έκανες με το Ρουβά. Πες τα, Πέτρο μου. Δηλαδή, αντί να πας με τον άντρα σου, δηλαδή, Να σου τι πω να κάτι. υποθέσει ο Θοδωρής, τι να υποθέσει. Κανονικά πρέπει να Να έρθει σου από πω πάνω, εγώ. πά, τον πούλο εσύ. Ο Θοδωρής ξέρει. Ο Σάκης δεν ξέρει. Τι, Ρε παιδί μου, εγώ δεν ξέρει από... θα σου πω. Είμαι πάρα πολύ παράφωνη. Εξαιρετικά. Νομίζω ότι δεν ακούω καλά. Αυτό πρέπει να φταίει. Όταν έκανα τη στρομφίτα στην ταινία, θα σου πω μια πολύ μικρή ιστορία. Κάνω τη στρομφίτα, κάποια στιγμή η στρομφίτα τραγουδάει. Στην κανονική ταινία στο Αμερικάνικο κάνει και η Πέρι τη στρομφίτα. Τι τραγουδάει? Αυτό το λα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 . Το σαλονικιώτικο. Μου λέει ο σκηνοθέτης. Σισάκι το έχεις? Καλά τώρα. Εγώ δεν το Καλά έχω. λέμε τώρα. Σιγά το τραγούδι. Μου λέει για πάμε. Το λέω μία. Βλέπω δαγκώνεται. Το λέω δύο. Τελικά με ντουμπλάρανε. Σε ντουμπλάρα, σε ένα λαλαλά, τι ντουμπλάραν, σε ένα λαλαλά, δηλαδή λαλαλά. Και εσύ και το λα αυτό. Πώς αισθάνθηκες ως rockstar εκεί με το Ρουβά να κάνεις ντουέτο? Πολύ ωραίο ήταν αυτό το инстαντανέ. Α, ναι. Ναι. Δηλαδή γιατί? Ρε Τώρα παιδί τώρα τα μου, παίρνω εγώ. Γιατί? γιατί τα παίρνεις εσύ? Ο Ρουβάς Γιατί? δεν είναι συγκρίσιμος με κανέναν. Είναι εκεί. Ρουβάς. Εννοείς και ερωτικά? Όχι, αυτό σου λέω. Τα άλλο, εντάξει, φίλοι. Το άλλο. Είναι Φίλοι. στάρ. Πάμε να κάνουμε ένα τεστ. Αμέ. Λοιπόν, θα δεις κάποιες γυναίκες παγκοσμίου φήμης, δηλαδή στάρ μεγάλες, και θα προσπαθήσεις να τις αναγνωρίσεις. Οκ, Οκ. πάμε. Η Κάμερον Δίας. Είναι μακιγιάριστη. Κοίτα δίπλα. Ναι, καμία σχέση. Πάμε. Εντάξει, μωρέ, μακιγιάριστη όμως. Αυτή ποια είναι? Η Πάμελα. Ναι, πάμε δίπλα. Αυτή ποια είναι? Που είναι σαν τη χτύπησε τρένο. Έχει βάλει μάγουλα, έχει βάλει αυτιά, έχει κόψει μύτη, έχει βάλει χείλια, έχει βάλει... Η Σέρ. Η Σέρ είναι. Μπράβο, τη βρήκες. Η Σέρ. Παιδιά. Η επόμενη. Η Εύα Λαγκόρεκ είναι και μια χαρά μακιγιάριστη. Κοίταξε τι πώς είναι. Συγγνώμη, Πάμε κουκλίτσα, παραδίπλα. ζωγραφιστή. Η ίδια είναι. Πού μη βασκαθεί. Άντε καλέ. Πού μη βασκαθεί. Αυτή. Άντε εδώ να σας βρω και εσάς να δω. Εγώ νομίζω ότι είναι η Χάιντι Κλούμ. Αυτή είναι και όμως είναι αυτή η χάλια, είναι η Heidi Klum. Πάρ' την να έχεις. Και η τελευταία, που τη θυμάσαι όταν ήσουν μικρή και την έβλεπες. Κοιτάμε πλαστικές ή μακιγιάζ. Μπερδεύτηκα. Πάμε λοιπόν, δεν τη βρήκες. Η Heather Locklear. Κοίταξε να δεις πώς έγινε. Καλή, Είναι πώς δίπλα γέρασε. 70, μα και τώρα δίπλα τώρα είναι. Τώρα είναι. Ναι. Το αντέχεις? Το. Αυτό. Να εμφανιστείς Το ότι όταν στην μακιγιάρομαι είμαι τηλεόραση, καλύτερη. Εντάξει, εννοείται. το αντέχεις. Ναι. Κάντο. Θα ξεβαυτώ τώρα, Εντελώς. Έχουμε τελειώσει όμως μετά. Τιμούρη. Φύγω. Μετά τελειώσαμε, ναι. Αλλά Καταρχήν- θα σε δείξω όση ώρα θέλω και μετά. Έχετε χρόνο. Θα κρατήσω αυτό Έχει το πολύ πριν και το πράγμα μετά. πάνω. Διότι έχει 2 δάχτυλα κεραμίδι. Αυτό είναι αλήθεια, γιατί εγώ είμαι πολύ ασπρούλα. Έλα, Βλέπεις- κάνε το αλήθεια τώρα, όχι σαν κάτι άλλες που βγήκαν Καλέ, πάλι και αλήθεια θα το φοράγανε κάνω. τη βάση Κάτσε, όπως κάτσε, διάβασα όλο. και είχαν βγάλει το από πάνω. Δες τις Όλο. δαχτυλιές. Βλέπεις ούτε μπότοξ.
Άμα κάνεις μπότοξ 30 χρονών τούβλο. Όχι, τα άκουσα κι αυτό, τα άκουσα κι αυτό. Άρε, ρουλάκι. Η μακιγέζ σου θα κλαίει τώρα, αυτή είναι η ρούλα, Ξέρεις πόση ώρα βαφόμουνα? Μία. Έχει σημασία, το ξέβαμα το βράδυ. Το βράδυ δεν μου λες. Πάει ο άλλος στο κρεβάτι και εσύ κάνεις μισή ώρα για να πας για να ξεβαφτείς. Ή μόνο εγώ το παθαίνω αυτό? Ναι. Έχει αλλάξει πολύ? Αλήθεια. Τις γυναίκες ρωτάω. Και στο σώμα. Όχι, ό,τι θες και το σώμα δεν μας ενδιαφέρει. Αυτό Λοιπόν, έχω βάψει. τα μάτια. Λοιπόν, Τι να κάνω άλλο, παιδιά, τι να κάνω άλλο. να βγάλουμε ένα συμπέρασμα. Τζάμπα το κάναμε. Τζάμπα το κάναμε. Πιο καλή είσαι. Τζάμπα. Τζάμπα φάγαμε τόση ώρα, μωρό μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Get the dirty job done. It takes a red-headed woman. It takes a red-headed woman. Yeah. It takes a red-headed woman to get the dirty job done. Ήρθε όμως η ώρα να αλλάξουμε εντελώς ατμόσφαιρα. Εντελώς. Ατμόσφαιρα θα έλεγα όχι μόνο σε σχέση με τους προηγούμενους καλεσμένους ή της προηγούμενης εβδομάδος, αλλά ατμόσφαιρα στην εκπομπή από την αρχή που ξεκίνησε. Ο επόμενος καλεσμένος μου είναι ένας άνθρωπος